Ο απαλός ήχος των κουδουνιών του ανέμου, σαν ψίθυρος αρχαίου τραγουδιού, διαπερνούσε την ησυχία του εργαστηρίου της Ελένης. Ένα ζεστό, χρυσαφένιο φως έπεφτε από το παράθυρο, αγκαλιάζοντας το ξύλινο πάτωμα, χορεύοντας πάνω στα άμορφα κομμάτια πυλού και στα ολοκληρωμένα έργα που περίμεναν την τελική του πινελιά. Ήταν μια εικόνα εφήμερης ειρήνης, μια ψευδαίσθηση γαλήνης που η Ελένη είχε καταφέρει να χτίσει γύρω της, εδώ, σε αυτό το μικρό, γραφικό ψαροχώρι της Κρήτης. Ο αέρας έφερε τη μυρωδιά της θάλασσας, του φρέσκου πυλού και ενός αμυδρού, ανεξήγητου πόνου που πάντα φόλιαζε στην καρδιά της. Στο πάτωμα, ο μικρός Πάρης, με τα μαλλιά του ξανθά από τον ήλιο και τα μάτια του γεμάτα παιδική αθωότητα, ήταν βυθισμένος στο δικό του κόσμο. Με τα μικρά του χέρια, έπλαθε ένα άμορφο, πύληνο ομοίωμα, γεμάτο φαντασία, αλλά και μια αθώα, ασυνείδητη λαχτάρα. «Μαμά, κοίτα τι έφτιαξα», είπε με ενθουσιασμό, σηκώνοντας το δημιουργήμά του. Ήταν ένα μικρό, αστείο ανθρωπάκι, με δύο μεγάλα κεφάλια. «Αυτή είσαι εσύ, μαμά, και αυτός είμαι εγώ. Και αυτός», η φωνή του ψιθύρισε, «είναι ο μπαμπάς. Έτσι τον φαντάζομαι». Το χέρι της Ελένης, που πλάθω έναν αμφορέα με απόλυτη συγκέντρωση, πάγωσε. Ο πυλός, μέχρι πριν λίγο υπάκουο στα δάχτυλά της, άρχισε να κρυώνει. Ένα κύμα ψυχρής θλίψης την πλημμύρισε. Ο Πάρης δεν είχε γνωρίσει ποτέ τον πατέρα του. Η εικόνα που έφτιαξε, τόσο αθώα, τόσο γεμάτη με παιδική φαντασία, ήταν ταυτόχρονα μια σκληρή υπενθύμηση του κενού, της απάντησης που δεν μπορούσε να του δώσει. Το βλέμμα της χάθηκε έξω από το παράθυρο, στην απέραντη γαλάζια θάλασσα που φαινόταν να κρατά τόσα μυστικά. Ένα σφίξιμο στο στήθος της. Προσπάθησε να χαμογελάσει στον Πάρη, αλλά το χαμόγελο της ήταν εύθραυστο, σαν τα πρώτα έργα της κεραμικής της. «Είναι πολύ όμορφο, αγόρι μου», είπε, η φωνή της λίγο πιο τρεμάμενη από όσο θα ήθελε. Πήρε το πύληνο ανθρωπάκι, το χάιδεψε απαλά. Ήταν ένα αθώο παιδικό σχέδιο, αλλά αποκάλυπτε ένα κρυμμένο τραύμα, μια ανεκπλήρωτη λαχτάρα. Για εκείνη, ήταν η απόδειξη της σιωπηλής της θυσίας, της επιλογής που είχε κάνει πριν από χρόνια, για να προστατεύσει αυτό το μικρό, αθώο πλάσμα. Ο Πάρης, ανεπιφύλακτα, την εμπιστευόταν. Αυτή η εμπιστοσύνη ήταν ταυτόχρονα το μεγαλύτερο της στήριγμα και η πιο βαθιά της ενοχή. Τότε, ο ήχος. Όχι ο ήχος της θάλασσας, ούτε τα κουδούνια του ανέμου. Ήταν ο βρυχυθμός ενός κινητήρα, ένας ήχος που δεν τέριαζε στην ησυχία του χωριού. Ένα πολυτελές μαύρο αυτοκίνητο, τόσο ξένο, τόσο παράτερο σε αυτό το σκηνικό, σταμάτησε απότομα μπροστά στο εργαστήριο. Ο θόρυβος των φρένων αντίχησε στα στενά σοκάκια, διακόπτοντας τη γαλήνη. Ο Πάρης ανασηκώθηκε, με την περιέργεια να ζωγραφίζεται στο πρόσωπό του. Η Ελένη ένιωσε ένα κρύο κύμα να τη διαπερνά. Ήξερε ποιος ήταν. Το παρελθόν της, το οποίο πίστευε πως είχε θάψει τόσο βαθιά, μόλις είχε χτυπήσει την πόρτα. Ο Δημήτρης. Τα μαλλιά του, ελαφρώς γκριζαρισμένα στους κροτάφους, τα μάτια του, κάποτε γεμάτα με μια φλόγα, τώρα σκληρά, σαν λιωμένο σίδηρος. Το κοστούμι του, ακριβό και άψογο, φώναζε πόλη, επιτυχία, ξένο σώμα σε αυτό το νησί. Κατέβηκε από το αυτοκίνητο με μια κίνηση απότομη, αποφασιστική, σαν να ήρθε να διεκδικήσει κάτι που του ανήκε. Το βλέμμα του σάρωσε το εργαστήριο, σταμάτησε στον Πάρη που κρυβόταν πίσω από τα πόδια της Ελένης και μετά καρφώθηκε στην ίδια. Μια λάμψη έκπληξης, μετά θυμού, διαπέρασε τα μάτια του. «Ελένη», είπε, η φωνή του βαριά, γεμάτη κατηγορία, «δεν το πιστεύω. Όλα αυτά τα χρόνια». Η Ελένη ένιωσε τη γη να φεύγει κάτω από τα πόδια της. Οι λέξεις του ήταν σαν χαστούκι, οι κατηγορίες του αόριστες, αλλά η πρόθεση ξεκάθαρη. Τον Πάρη τον κρατούσε σφιχτά στην αγκαλιά της, σαν να προσπαθούσε να τον προστατέψει από ένα αόρατο κακό. Το παιδί, τρομαγμένο από την ένταση, έσφιξε τα χέρια του γύρω από το λαιμό της. «Δημήτρη», ψιθύρισε, ο λαιμός της φυγμένος, «τι κάνεις εδώ?» «Τι κάνω εδώ?» επανέλαβε, με μια πικρή ηρωνία. Προχώρησε 2 βήματα μέσα στο εργαστήριο, η παρουσία του μεγάλη, απειλητική. «Είμαι εδώ για να δω με τα μάτια μου το ψέμα σου, Ελένη. Όλο αυτό το καιρό εσύ με παιδί. Και ποιος είναι ο πατέρας? Ο καινούριος σου πρίγκιπας». Οι λέξεις του χτυπούσαν την Ελένη σαν πέτρες. Η αδικία που βίωνε ήταν τόσο μεγάλη, τόσο συντριπτική, που της έκοψε την ανάσα. Ο Δημήτρης την κατηγορούσε, χωρίς να γνωρίζει την αλήθεια, χωρίς να καταλαβαίνει το βάρος που κουβαλούσε τόσα χρόνια. Ήταν η αδικία μιας σιωπηλής θυσίας, μιας απόφασης που είχε πάρει για να προστατέψει την τιμή του, την οικογένειά του, την ίδια της την ύπαρξη.
«Δημήτρη, δεν είναι όπως νομίζεις», προσπάθησε να πει, αλλά η φωνή της πνίγηκε. «Πώς αλλιώς να το νομίζω, Ελένη?» Ο Δημήτρης την κοίταξε με περιφρόνηση. Τα μάτια του πήραν μια σκληρή έκφραση, καθώς κοίταζε τον Πάρη. «Είναι αυτός ο μικρός δικός σου παιδί?» Η Ελένη απλώς νεύριασε, ανίκανη να μιλήσει. Ο Πάρης έκρυψε το πρόσωπό του στην πλάτη της, τρομαγμένος από το ξένο άντρα και τη σκληρή του φωνή. «Και ποιος είναι ο πατέρας? Ποιος είναι αυτός που σε έκανε να με ξεχάσεις τόσο γρήγορα?» Η φωνή του Δημήτρη ανέβαινε σε ένταση, γεμάτη προδοσία. «Ενώ εγώ σε περίμενα, εσύ προχώρησες, και μάλιστα με το χειρότερο τρόπο». Η Ελένη ένιωσε τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα. Ήταν παγιδευμένη σε μια παρεξήγηση, μια άδικη κατηγορία που δεν μπορούσε να αντικρούσει, χωρίς να αποκαλύψει μια αλήθεια που θα πλήγωνε ακόμη περισσότερο. Δεν μπορούσε να του πει. Δεν μπορούσε να το εξηγήσει. Ο πόνος που ένιωθε ήταν τόσο οξύς, που σχεδόν την παράλυσε. Ξαφνικά, ο ουρανός σκοτίνιασε. Μια δυνατή βροχή άρχισε να πέφτει, χτυπώντας τα τζάμια του εργαστηρίου με θυμό, σαν να ήθελε να καθαρίσει τους δρόμους από την ένταση και την πικρία. Οι κεραυνοί φώτιζαν το εσωτερικό του εργαστηρίου, που πλέον δεν ήταν καταφύγιο, αλλά πεδίο μάχης. Ο Δημήτρης, χωρίς να πει άλλη λέξη, γύρισε απότομα και έφυγε. Η πόρτα έκλεισε με έναν κρότο που αντίχησε στην καρδιά της Ελένης. Ο θόρυβος του αυτοκινήτου που έφευγε βιαστικά χάθηκε μέσα στον ήχο της βροχής. Η Ελένη έμεινε ακίνητη, με τον Πάρη σφιχτά στην αγκαλιά της. Τα δάκρυα της ανακατεύτηκαν με τις σταγόνες της βροχής που είχαν βρει το δρόμο τους μέσα από το παράθυρο. «Μαμά, μαμά, τι έχεις?» ψιθύρισε ο Πάρης, το πρόσωπό του βρεγμένο από τα δάκρυά της. Η φωνή του ήταν ένα μαχαίρι στην πληγωμένη της ψυχή. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο εκοφαντική από την καταιγίδα έξω. Το εργαστήριο, κάποτε φωτεινό και γεμάτο ζωή, τώρα ήταν μουντό, σκοτεινό, σαν να είχε απορροφήσει όλη την οδύνη της στιγμής. Ο Πάρης συνέχιζε να την κοιτάζει με τα μεγάλα, τρομαγμένα του μάτια, περιμένοντας μια εξήγηση, μια λέξη, μια αγκαλιά που να διώξει το φόβο. Η Ελένη, όμως, ήταν ανίκανη να δώσει τίποτα. Το μόνο που μπορούσε να νιώσει ήταν το κενό, η παγωμένη αλήθεια ότι ο Δημήτρης, ο άντρας που είχε αγαπήσει, την είχε κατηγορήσει για κάτι που δεν ήταν αλήθεια, χωρίς να της δώσει την ευκαιρία να μιλήσει. Πριν από χρόνια, η ζωή της Ελένης ήταν τόσο διαφορετική. Ένα κορίτσι γεμάτο όνειρα, ερωτευμένο με τον Δημήτρη, έναν φιλόδοξο νεαρό που μόλις ξεκινούσε την καριέρα του στην Αθήνα. Η σχέση τους ήταν γεμάτη πάθος, υποσχέσεις, το μέλλον φαινόταν λαμπρό. Μέχρι που εμφανίστηκε η Σοφία, η μητέρα του Δημήτρη. Μια κυρία των Αθηνών, με ισχυρή θέληση και μια αδίστακτη αποφασιστικότητα να καθορίσει τη ζωή του γιού της. Η Ελένη, ένα απλό κορίτσι από την επαρχία, δεν ήταν αρκετή για τον Δημήτρη, το διάδοχο μιας μεγάλης οικογένειας. Η ανάμνηση ήταν σαν μια παλιά, ξεθοριασμένη φωτογραφία που κρατούσε κρυφά, μέσα σε ένα κουτί. Η Σοφία είχε βάλει τα πάντα σε κίνηση για να τους χωρίσει. Ψευδείς κατηγορίες, απειλές, δυσφημίσεις. Είχε πει στο Δημήτρη ότι η Ελένη ήταν μια χρυσοθύρας, ότι το χρησιμοποιούσε για να ανέβει κοινωνικά. Είχε πει στην Ελένη ότι ο Δημήτρης δεν την αγαπούσε πραγματικά, ότι ήταν παιχνίδι στα χέρια του, ότι είχε ήδη άλλη κοπέλα. Το πιο σκληρό όμως ήταν όταν της είχε πει, με έναν ψυχρό, ατσάλινο τόνο, ότι αν έμενε, θα κατέστρεφε την καριέρα του Δημήτρη, το όνομά του, το μέλλον του. Ότι θα ήταν ένα βάρος, ένα σκάνδαλο. Η Ελένη, τότε, ήταν έγκυος. Το είχε ανακαλύψει μόλις λίγες εβδομάδες πριν. Ο φόβος την είχε τυλίξει σαν βρόχο. Πώς θα μπορούσε να φέρει στον κόσμο ένα παιδί σε ένα τέτοιο περιβάλλον? Πώς θα μπορούσε να αντέξει τις πιέσεις, τις κατηγορίες, την απόρριψη? Η αγάπη της για τον Δημήτρη, παρά τον πόνο, ήταν ακόμη τόσο δυνατή που ήθελε να τον προστατεύσει, ακόμη και από την ίδια της την ύπαρξη. Είχε φύγει. Σιωπηλά, χωρίς να πει τίποτα σε κανέναν. Είχε επιστρέψει στο μικρό της χωριό, εδώ στην Κρήτη, όπου κανείς δεν την ήξερε, όπου μπορούσε να ξεκινήσει μια νέα ζωή. Είχε γεννήσει τον Πάρη μόνη της, με τη βοήθεια μιας φίλης της Κάτιας, που ήταν η μόνη που ήξερε την αλήθεια. Η Κάτια, με τα μαύρα της μαλλιά και τα φλογερά της μάτια, είχε τρέξει αμέσως στο εργαστήριο μόλις άκουσε τους φίλους της να μιλάνε για το πολυτελές αυτοκίνητο. Τη βρήκε την Ελένη να κλαίει αθόρυβα, με τον Πάρη στην αγκαλιά της. «Ελένη μου, τι έγινε?» ρώτησε, η φωνή της γεμάτη ανησυχία. Η Ελένη δεν μπορούσε να μιλήσει. Απλώς έδειξε με το κεφάλι της την κατεύθυνση που είχε φύγει ο Δημήτρης. Η Κάτια, γνωρίζοντας την ιστορία, κατάλαβε αμέσως. Ο Δημήτρης ήρθε.
Η οργή φόλιασε στα μάτια της Κάτιας. Και τι είπε? Τι του είπες εσύ? Η Ελένη ανακοίνησε το κεφάλι της. Με κατηγόρησε. Για τον Μπάρι. Νόμιζε ότι είναι παιδί άλλου. Η Κάτια έσφιξε τις γροθιές της. Γιατί δεν του είπες την αλήθεια? Γιατί τον άφησες να φύγει πιστεύοντας αυτό το ψέμα? Δεν μπορούσα, Κάτια, ψιθύρισε η Ελένη. Δεν μπορούσα να του το κάνω αυτό. Να του χαλάσω τη ζωή, την καριέρα του. Η μητέρα του θα τον κατέστρεφε. Μα καλά, Ελένη, θα σε καταστρέψει εσένα, είπε η Κάτια, με φωνή πικραμένη. Τόσα χρόνια υπομένεις μόνη σου. Τόσα χρόνια το παιδί μεγαλώνει χωρίς πατέρα. Και τώρα που ήρθε, τον αφήνεις να φύγει έτσι? Η Ελένη σιώπησε. Κοίταξε τον Μπάρι, που είχε αποκοιμηθεί στην αγκαλιά της, εξαντλημένος από την ένταση. Η επιλογή της ήταν να προστατέψει το παιδί της από ένα εχθρικό περιβάλλον, έναντι της δικής της προσωπικής ευτυχίας και δικαίωσης. Και τώρα, αυτή η επιλογή την είχε φέρει αντιμέτωπη με τον ίδιο τον Δημήτρη, που την κατηγορούσε για κάτι που η ίδια είχε θυσιάσει. Μακριά, ο Δημήτρης οδηγούσε με μανία. Η βροχή χτυπούσε το παρμπρίζ, αλλά δεν μπορούσε να πλύνει τη θύελλα μέσα του. Η εικόνα της Ελένης, με το παιδί στην αγκαλιά της, ήταν καρφωμένη στο μυαλό του. Ο θυμός του ήταν αβάσταχτος. Νόμιζε ότι είχε ξεπεράσει το χωρισμό τους, ότι είχε προχωρήσει. Είχε χτίσει μια αυτοκρατορία, είχε επιτυχία, χρήματα, κοινωνική αναγνώριση. Όλα όσα η μητέρα του πίστευε ότι άξιζε. Αλλά η θέα της Ελένης, τόσο αδύναμη και ταυτόχρονα τόσο δυνατή, είχε ξυπνήσει κάτι μέσα του. Μια αόριστη υποψία, ένα μικρό σπέρμα αμφιβολίας, άρχισε να φυτρώνει στην καρδιά του. Γιατί η Ελένη δεν αντέδρασε? Γιατί δεν υπερασπίστηκε τον εαυτό της? Η φωνή της μητέρας του, της Σοφίας, που του έλεγε ότι η Ελένη ήταν μια πατεώνισσα, μια υπολογίστρια, άρχισε να ηχεί ψεύτικη στα αυτιά του. Η Σοφία είχε πάντα τον έλεγχο, είχε πάντα μια άποψη για τη ζωή του, είχε πάντα ένα σχέδιο. Είχε ακόμη και επιλέξει τη Βικτόρια, μια κατάλληλη κοπέλα για εκείνον, την οποία ο Δημήτρης είχε προσπαθήσει να αγαπήσει, αλλά ποτέ δεν είχε καταφέρει. Οι μέρες περνούσαν, αλλά ο Δημήτρης δεν μπορούσε να ξεχάσει. Η εικόνα του Πάρη, η έκφραση της Ελένης, το στοίχιοναν. Η αρχική οργή άρχισε να δίνει τη θέση της σε μια βαθιά ανησυχία. Ποιος ήταν ο πατέρας του παιδιού? Τι είχε συμβεί πραγματικά όλα αυτά τα χρόνια? Ο Δημήτρης, ένας άνθρωπος της λογικής, της τάξης, άρχισε να ψάχνει απαντήσεις. Έκανε διακριτικές έρευνες. Έμαθε ότι η Ελένη ζούσε μόνη της, ότι είχε ανοίξει το εργαστήριο κεραμικής, ότι δεν υπήρχε κανένας άντρας στη ζωή της. Και το πιο σημαντικό, δεν υπήρχε καταγεγραμμένος πατέρας στο πιστοποιητικό γέννησης του Πάρη. Αυτό ήταν ένα σοκ. Αν υπήρχε άλλος άντρας, γιατί να μην το δηλώσει? Γιατί να μην διεκδικήσει τα δικαιώματά του? Η υποψία μεγάλωνε. Άρχισε να επισκέπτεται την περιοχή, να παρατηρεί από απόσταση. Κάθε απόγευμα, στάθμευε το αυτοκίνητο του λίγο πιο μακριά, πίσω από ένα ελαιόδεντρο, και παρακολουθούσε τη ζωή στο εργαστήριο. Την Ελένη να πλάθει τον πυλό με τα χέρια της, τον Μπάρι να τρέχει, να γελάει, να παίζει. Και όσο τους παρακολουθούσε, τόσο μια όριστη ομοιότητα με τον Μπάρι άρχισε να τον τρομάζει. Κάτι στον τρόπο που γελούσε το παιδί, στα μάτια του, στα χαρακτηριστικά του προσώπου του. Μια μέρα, ο Πάρης έπαιζε έξω από το εργαστήριο, με ένα μικρό αυτοκινητάκι. Έτρεξε και το αυτοκίνητο του Δημήτρη περνούσε αργά. Ο Δημήτρης σταμάτησε, προσπαθώντας να είναι διακριτικός. Ο Πάρης, με την παιδική του αθωότητα, τον κοίταξε. Τα μάτια του συναντήθηκαν. Ο Δημήτρης ένιωσε ένα ηλεκτρικό ρεύμα να το διαπερνά. Ο μικρός Πάρης χαμογέλασε. «Γεια σου», είπε ο Πάρης, με μια καθαρή, παιδική φωνή. «Είσαι φίλος της μαμάς?» Ο Δημήτρης δεν ήξερε τι να απαντήσει. «Είμαι ένας παλιός γνώριμος», ψέλισε. «Η μαμά έχει πολλούς φίλους», είπε ο Πάρης. «Αλλά κλαίει όταν είσαι κοντά». «Γιατί κλαίει η μαμά?» Η ερώτηση του Πάρη ήταν σαν ένα χτύπημα στην καρδιά του Δημήτρη. Η Ελένη έκλαιγε. Για εκείνον. Γιατί? Η αθωότητα του παιδιού, η άμεση ερώτηση, ήταν πιο αποκαλυπτική από οποιαδήποτε έρευνα. Ο Δημήτρης δεν απάντησε. Απλώς κοίταξε τον Πάρη και ένιωσε μια απίστευτη έλξη. Ένα αόρατο νήμα το συνέδεε με αυτό το παιδί. Ο Δημήτρης πήγε και πήρε μια βόλτα στο χωριό.
Περνώντας από ένα μικρό καφενείο, είδε τον κύριο Μανώλη, τον ιδιοκτήτη του εργαστηρίου της Ελένης, έναν ηλικιωμένο μεσήλικα με βαθιές ρητίδες από τον ήλιο και τη θάλασσα. Ο κύριος Μανώλης καθόταν έξω, πίνοντας τον καφέ του. Ο Δημήτρης πλησίασε. «Καλησπέρα, κύριε Μανώλη», είπε. Ο κύριος Μανώλης τον κοίταξε, αναγνωρίζοντας το ξένο πρόσωπο. «Καλησπέρα, παιδί μου. Τι σε φέρνει στα μέρη μας?» «Ήρθα για δουλειές. Και είδα την κυρία Ελένη. Και το μικρό της». Ο κύριος Μανώλης χαμογέλασε. «Αλφα, η Ελένη. Χρυσό κορίτσι. Μεγάλη καλλιτέχνης. Και ο Πάρης όλο το χωριό τον αγαπάει». Κοίταξε το Δημήτρη με μια διεισδυτική ματιά. «Ξένος μοιάζεις, αλλά ο μικρός έχει κάτι από τα δικά σου». Ο Δημήτρης ένιωσε το αίμα να παγώνει στις φλέβες του. Ο κύριος Μανώλης, με την απλή του σοφία, είχε επιβεβαιώσει αυτό που ο ίδιος φοβόταν να παραδεχτεί. Η έντονη ομοιότητα του Πάρη με τον ίδιο. Ο Δημήτρης δεν έμεινε πολύ. Ευχαρίστησε τον κύριο Μανώλη και έφυγε, ο νους του σε πλήρη αναταραχή. Η αρχική οργή είχε δώσει πλέον τη θέση της σε μια δυσόπιτη αναζήτηση της αλήθειας. Όλα άρχισαν να αποκτούν νόημα, ένα τρομακτικό νόημα. Λίγες μέρες αργότερα, η Σοφία έφτασε στο νησί. Δεν είχε προειδοποιήσει τον Δημήτρη, ούτε την Ελένη. Η εμφάνισή της ήταν ξαφνική, επιβλητική, σαν καταιγίδα σε έναν ήσυχο ουρανό. Το αυτοκίνητό της, ένα άλλο πολυτελές μοντέλο, σταμάτησε απότομα μπροστά στο εργαστήριο. Η Σοφία κατέβηκε, φορώντας ένα ακριβό ταγέρ, με το πρόσωπό της γεμάτο υπεροψία. Μπήκε μέσα χωρίς να χτυπήσει, σαν να της ανήκει ο χώρος. Η Ελένη, που έδειχνε στον Πάρη πως να πλάθει ένα μικρό αγγείο, ανατρίχιασε. Η καρδιά της άρχισε να χτυπάει δυνατά. Ο Πάρης, που δεν είχε δει ποτέ τη Σοφία, την κοίταξε με περιέργεια. «Ελένη», είπε η Σοφία, η φωνή της ψυχρή, ατσάλινη, «έρχομαι να τελειώσουμε αυτό το θέμα μια και καλή». Έβγαλε μια επιταγή από τη τσάντα της. «Αυτό είναι για να μην ξαναβγείς ποτέ στο δρόμο του γιού μου». «Ούτε εσύ, ούτε», το βλέμμα της σταμάτησε στον Πάρη με περιφρόνηση, «αυτό το». Πριν προλάβει να τελειώσει τη φράση της, ο Δημήτρης εμφανίστηκε απρόσμενα στην πόρτα. Είχε ακολουθήσει τη μητέρα του, με μια όριστη υποψία για το τι επρόκειτο να κάνει. Τώρα, όμως, ήταν μπροστά του, μια σκηνή που ξεπερνούσε κάθε φαντασία. «Μητέρα», είπε ο Δημήτρης, η φωνή του σφιγμένη από οργή. «Τι κάνεις εδώ?» Η Σοφία κοίταξε το γιο της, ξαφνιασμένη. «Δημήτρη, αγόρι μου». «Τι έκπληξη». «Απλώς διευθετούσα κάποιες εκκρεμότητες». «Εκκρεμότητες». Η φωνή της Ελένης, ξαφνικά, απέκτησε μια δύναμη που δεν ήξερε ότι είχε. Κοίταξε το Δημήτρη, μετά τη Σοφία. Όλα τα χρόνια του πόνου, της σιωπής, της θυσίας, ξέσπασαν μέσα της. «Εκκρεμότητες». «Αυτός είναι ο γιος σου, Δημήτρη. Το παιδί μας. Ο Πάρης είναι το παιδί σου». Η φράση της Ελένης αντίχησε στο εργαστήριο σαν κεραυνός. Ο Δημήτρης ένιωσε ένα σοκ να το διαπερνά. Το βλέμμα του πήγε από την Ελένη στη μητέρα του, μετά στον Πάρη. Η Σοφία ήταν κατάλευκη. Η επιταγή έπεσε από το χέρι της. «Ελένη, τι λες?» ρώτησε ο Δημήτρης, η φωνή του ψιθυριστή, γεμάτη δυσπιστία και ελπίδα ταυτόχρονα. «Την αλήθεια, Δημήτρη». Η Ελένη έκλαιγε πλέον με λυγμούς, αλλά η φωνή της ήταν δυνατή, απελπισμένη. «Η μητέρα σου αυτή μας χώρισε. Αυτή μου είπε να φύγω, να σε προστατεύσω από το σκάνδαλο. Εγώ ήμουν ήδη έγκυος τότε. Ο Πάρης είναι το παιδί σου». Ο Δημήτρης γύρισε προς τη μητέρα του. Τα μάτια του ήταν πλέον γεμάτα οργή. «Μητέρα, είναι αλήθεια». Η Σοφία δεν μπορούσε να μιλήσει. Το πρόσωπο της ήταν ένα χάος από φόβο, αμηχανία, ενοχή. «Δημήτρη, εγώ ήθελα το καλό σου». «Το καλό μου», φώναξε ο Δημήτρης, η φωνή του τώρα οργισμένη. «Με χώρισες από τη γυναίκα που αγαπούσα, από το παιδί μου. Τόσα χρόνια ο Πάρης μεγάλωνε χωρίς πατέρα, και εγώ χωρίς να ξέρω ότι είχα ένα παιδί». Ο Πάρης, τρομαγμένος από το θυμό των ενηλίκων, άρχισε να κλαίει. «Μαμά, μαμά, μην κλαις». «Γιατί φωνάζετε?» Η Ελένη έπεσε στα γόνατα, αγκαλιάζοντας τον Πάρη. Ο θόρυβος των σπασμένων αντικειμένων, καθώς ένα από τα έργα της Σοφίας έπεσε από το τραπέζι, ενίσχυσε την ένταση.
Τα αθώα πύληνα ανθρωπάκια του Πάρη, που ήταν στο ράφι, στέκονταν σε αντιδιαστολή με τη σκληρότητα της στιγμής. Ο Δημήτρης ένιωθε το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια του. Η αλήθεια, τόσο σκληρή, τόσο οδυνηρή, του είχε αποκαλυφθεί με το πιο βίαιο τρόπο. Η Σοφία, συντετριμμένη, τρομοκρατημένη από το ξέσπασμα του γιού της, έφυγε βιαστικά από το εργαστήριο, η υπεροψία της χαμένη, αντικατασταθής από μια φανερή ντροπή. Ο Δημήτρης έμεινε ακίνητος. Κοίταξε τον Πάρη, που έκλαιγε στην αγκαλιά της Ελένης. Ένιωσε ένα απίστευτο κύμα αγάπης, αλλά και ενοχής να τον πνίγει. Τόσα χρόνια χαμένα. Τόσα χρόνια άγνοιας. Ο πόνος της Ελένης, η αθωότητα του παιδιού, η αλήθεια για την προδοσία της μητέρας του. Όλα αυτά το συνέτριψαν. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες σιωπή και αμηχανία. Ο Δημήτρης επισκέφθηκε την Ελένη και τον Πάρη κάθε μέρα, αλλά η Ελένη ήταν προσεκτική, επιφυλακτική. Οι πληγές ήταν βαθιές, η εμπιστοσύνη είχε σπάσει. Ο Δημήτρης ένιωθε την απόσταση, την πικρία της, αλλά και την αδιαμφισβήτητη αγάπη της για το παιδί τους. Είχε πάρει μια απόφαση. Δεν θα την άφηνε να φύγει ξανά. Δεν θα άφηνε το παιδί του να μεγαλώσει χωρίς πατέρα. Εγκατέλειψε την πολυτελή ζωή του στην Αθήνα, έδωσε την παραίτησή του από τη δουλειά του, αφήνοντας πίσω του έναν κόσμο επιφανειακής επιτυχίας. Μετακόμισε στο χωριό, νοικιάζοντας ένα μικρό σπίτι κοντά στο εργαστήριο της Ελένης. Η απόφασή του ήταν έμπρακτη, μια δήλωση δέσμευσης. Κάθε πρωί πήγαινε στο εργαστήριο. Δεν μιλούσε πολύ. Παρακολουθούσε την Ελένη να δουλεύει, βοηθούσε με μικροδουλειές, έπαιζε με τον Πάρη. Η Ελένη, αρχικά, διατηρούσε μια ψυχρή απόσταση. Η ψυχή της ήταν ακόμα πληγωμένη. Αλλά ο Δημήτρης ήταν υπομονετικός. Έφερνε λουλούδια, μαγείρευε απλά γεύματα, επιδιόρθωσε ένα χαλασμένο ράφι στο εργαστήριο. Οι μικρές, καθημερινές του πράξεις αγάπης και φροντίδας άρχισαν να γκρεμίζουν τους τοίχους που είχε χτίσει γύρω από την καρδιά της. Μια μέρα, ο Πάρης έπεσε και χτύπησε το γόνατό του. Άρχισε να κλαίει. Ο Δημήτρης έτρεξε αμέσως, τον πήρε στην αγκαλιά του, τον παρηγόρησε. Η Ελένη τους κοίταξε και είδε στα μάτια του Δημήτρη μια γνήσια αγάπη, μια αγωνία που δεν ήταν προσποιητή. Τότε, ένιωσε κάτι να λιώνει μέσα της. «Ελένη», είπε ο Δημήτρης ένα βράδυ, καθώς κάθονταν έξω από το εργαστήριο, κοιτάζοντας το φεγγάρι πάνω από το Αιγαίο. «Ξέρω ότι σε πλήγωσα. Ότι άφησα να περάσουν χρόνια. Αλλά τώρα είμαι εδώ. Για εσάς. Για τον Πάρη. Για να χτίσουμε από την αρχή». Η Ελένη δεν απάντησε αμέσως. Κοίταξε τα χέρια της, γεμάτα πυλό. «Πώς να σε εμπιστευτώ ξανά, Δημήτρη», ψιθύρισε. Ο πόνος ήταν τόσο μεγάλος. «Θα σου δείξω», είπε. «Με πράξεις, όχι με λόγια». Ο Δημήτρης είχε επίσης μια παράλληλη σύγκρουση με τη μητέρα του. Η Σοφία αρνούνταν να αποδεχθεί την κατάσταση. Είχε προσπαθήσει να το μεταπείσει, να το φέρει πίσω στην Αθήνα, να του θυμίσει την καριέρα του. Αλλά ο Δημήτρης ήταν ανυποχώρητος. Η οικογένειά του, ο Πάρης, η Ελένη, ήταν πλέον η προτεραιότητά του. Το εργαστήριο της Ελένης, σιγά σιγά, άρχισε να επισκευάζεται. Ο Δημήτρης έφτιαξε μια μικρή γωνιά για παιχνίδι για τον Πάρη, με ξύλινα παιχνίδια που είχε φτιάξει μόνος του. Η μυρωδιά του φρέσκου πυλού ανακατευόταν με τη μυρωδιά του ξύλου. Οι θάλασσες και ο ήλιος του νησιού φάνταζαν τώρα πιο φωτεινά, καθώς η ελπίδα ξαναγεννιόταν. Η ζωή άρχισε να παίρνει έναν ρυθμό, μια αρμονία. Η Ελένη άνοιγε σιγά σιγά την καρδιά της. Ο Πάρης είχε πλέον έναν πατέρα. Αλλά τότε, η μοίρα, ή ίσως απλώς η Σοφία, αποφάσισε να δοκιμάσει ξανά την εμπιστοσύνη τους. Η Βικτόρια. Η πρώην αγάπη του Δημήτρη, ή μάλλον, η γυναίκα που η Σοφία είχε επιλέξει για αυτόν, εμφανίστηκε στο νησί. Ήρθε για επαγγελματικούς λόγους, για να κλείσει μια συμφωνία με έναν ντόπιο επενδυτή. Η Βικτόρια ήταν επιτυχημένη, κομψή, με μια άβρα κοσμοπολίτικης φινέτσας. Ήταν το ακριβώς αντίθετο της Ελένης. Η Σοφία, μόλις έμαθε την άφιξη της Βικτόριας, δεν έχασε ευκαιρία να παρέμβει. Άρχισε να φυτεύει σπόρους αμφιβολίας στην Ελένη. «Ελένη μου, μήπως ο Δημήτρης δεν έχει ξεπεράσει τη Βικτόρια?» Είχαν μια τόσο όμορφη σχέση, τόσο ταιριαστή. Η Ελένη, παρά την πρόοδο που είχε κάνει με τον Δημήτρη, ένιωσε ένα κύμα ανασφάλειας. Οι πληγές του παρελθόντος δεν είχαν κλείσει εντελώς. Η Βικτόρια ήταν όμορφη, μορφωμένη, από τον ίδιο κοινωνικό κύκλο με τον Δημήτρη. Η Ελένη ένιωσε ξανά την αίσθηση του ανεπαρκούς που της είχε εμφυσίσει η Σοφία.
Το φως στο εργαστήριο της Ελένης φάνηκε να σκοτεινιάζει, αντανακλώντας την εσωτερική της αναταραχή. Ο Δημήτρης παρατηρούσε την αλλαγή στην Ελένη. Ήταν πάλι πιο απόμακρη, πιο σιωπηλή. «Ελένη, τι συμβαίνει?» τη ρώτησε. «Νιώθω ότι κάτι σε βασανίζει». Η Ελένη ανασηκώθηκε. «Τίποτα, Δημήτρη. Είμαι απλά κουρασμένη». Αλλά ο Δημήτρης ήξερε ότι ήταν ψέμα. Η σιωπή της Ελένης ήταν πιο εκοφαντική από κάθε κραυγή. Ήξερε ότι υπήρχε κάτι που δεν του έλεγε. Η αβεβαιότητα τη βασάνιζε, την έτρωγε από μέσα. Μια μέρα, ο Δημήτρης άφησε κατά λάθος ένα παλιό ημερολόγιο στο τραπέζι του εργαστηρίου. Μέσα, η Ελένη βρήκε μια ξεχασμένη φωτογραφία. Ήταν ο Δημήτρης με τη Βικτόρια, χαμογελαστή, αγκαλιασμένη. Ένα κομμάτι χαρτί έπεσε από τη φωτογραφία. Ήταν ένα σημείωμα από τη Βικτόρια, γραμμένο πριν από χρόνια, που του έλεγε πόσο του είχε λείψει και πόσο ανυπομονούσε να το ξαναδεί. Η Ελένη δεν ήξερε ότι το σημείωμα ήταν παλιό, από την εποχή που ο Δημήτρης είχε προσπαθήσει να προχωρήσει τη ζωή του μετά το χωρισμό τους. Η καρδιά της έσφιξε. Η αμφιβολία την τύλιξε σαν φίδι. Ο Δημήτρης παρατηρούσε την Ελένη, την ανησυχία της. Έβλεπε την απόσταση στα μάτια της, την αβεβαιότητα στην κάθε της κίνηση. Ένα απόγευμα, ο Πάρης τους βρήκε να κάθονται σιωπηλοί. «Μαμά, μπαμπά, γιατί δεν μιλάτε?» ρώτησε. «Είστε λυπημένοι?» Η αθώα ερώτηση του Πάρη ήταν η σπίθα που χρειαζόταν. Η Ελένη δεν μπορούσε να αντέξει άλλο. Κοίταξε τη φωτογραφία, μετά το Δημήτρη. Ένιωθε ένα τρομερό βάρος στο στήθος της. «Δημήτρη», είπε, η φωνή της σπασμένη, «ποια είναι η Βικτόρια?» Ο Δημήτρης την κοίταξε. Είδε τον πόνο στα μάτια της, την αμφιβολία, την ανασφάλεια. Της εξήγησε τα πάντα. Της είπε για τη σχέση του με τη Βικτόρια, πως είχε προσπαθήσει να προχωρήσει τη ζωή του, πως η μητέρα του την είχε επιλέξει, πως ποτέ δεν την είχε αγαπήσει πραγματικά. Της είπε για το σημείωμα, ότι ήταν από τότε και όχι πρόσφατο. Αλλά η Ελένη, μέσα στον πόνο της, δεν μπορούσε να τον πιστέψει εντελώς. «Δεν ξέρω, Δημήτρη», ψιθύρισε. «Έχω πληγωθεί τόσο πολύ. Φοβάμαι». Ο Δημήτρης ένιωσε μια βαθιά απογοήτευση. Είχε προσπαθήσει τόσο σκληρά, είχε θυσιάσει τόσα. «Ελένη, σε αγαπώ. Εσένα και τον Πάρη. Είσαι η μόνη μου οικογένεια». Η Ελένη, όμως, ήταν ακόμα παγιδευμένη στις υποψίες της. Την επόμενη μέρα, πήρε μια απόφαση. Μετά από ένα έντονο συναισθηματικό ξέσπασμα μόνη της, όπου έκλαιγε και αναρωτιόταν τι να κάνει, αποφάσισε να αντιμετωπίσει τους φόβους της. Πήγε να βρει τη Βικτόρια. Το γραφείο της Βικτόριας ήταν ψυχρό, απρόσωπο, γεμάτο γυαλί και μέταλλο. Η Βικτόρια την υποδέχτηκε με ευγένεια, αλλά και με μια αίσθηση αμηχανίας. Η Ελένη, με τρεμάμενη φωνή, τη ζήτησε να μιλήσουν για το Δημήτρη. Η Βικτόρια, επιτυχημένη και δυναμική γυναίκα, κατάλαβε αμέσως. «Ελένη», είπε η Βικτόρια, η φωνή της ειλικρινής, «ο Δημήτρης δεν με αγάπησε ποτέ. Ήταν μια σχέση που δημιούργησε η μητέρα του. Ποτέ δεν ξεπέρασε εσένα. Το ήξερα πάντα. Όταν μου είπε ότι βρήκε εσένα και το παιδί του, ένιωσα μια ανακούφιση. Εύχομαι να είστε ευτυχισμένοι». Η Ελένη ένιωσε σαν ένα τεράστιο βάρος να φεύγει από τους ώμους της. Η ειλικρίνεια της Βικτόριας ήταν αφοπλιστική. Ένιωσε ντροπή για τις υποψίες της, για την έλλειψη εμπιστοσύνης της. Το ψυχρό, απρόσωπο γραφείο της Βικτόριας, σε αντίθεση με το ζεστό εργαστήριο της, επισημαίνοντας τη διαφορά μεταξύ του παρελθόντος του Δημήτρη και του παρόντος του. Επιστρέφοντας στο εργαστήριο, η Ελένη βρήκε τον Δημήτρη να παίζει με τον Πάρη. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα, αυτή τη φορά όχι από πόνο, αλλά από μετάνοια και ανακούφιση. Πλησίασε τον Δημήτρη, τον άγγιξε απαλά στον ώμο. «Δημήτρη», ψιθύρισε, «συγγνώμη. Σε εμπιστεύομαι. Σε αγαπώ». Ο Δημήτρης γύρισε, το βλέμμα του γεμάτο έκπληξη, μετά ανακούφιση. Την αγκάλιασε σφιχτά. «Ελένη μου», είπε, «δεν χρειάζεται να ζητάς συγγνώμη. Ξέρω τι έχεις περάσει». Εκείνο το βράδυ, ο Δημήτρης αντιμετώπισε τη μητέρα του. «Μητέρα», είπε, «δεν μπορώ να συνεχίσω να έχω σχέση μαζί σου αν δεν αλλάξεις. Αν δεν αποδεχθείς την Ελένη και τον Πάρη. Δεν θα επιτρέψω να μας ξαναχωρήσεις». Η Σοφία ήταν συντετριμμένη. Είδε την αποφασιστικότητα στα μάτια του γιού της, την αγάπη του για αυτή τη νέα οικογένεια. Για πρώτη φορά στη ζωή της,
ένιωσε πραγματικά μόνη. Η δύναμή της, ο έλεγχος της, όλα είχαν καταρρεύσει. Ένιωσε ένα βαθύ αίσθημα ντροπής και μετάνοιας. Για πρώτη φορά, άρχισε να καταλαβαίνει το μέγεθος των πράξεών της. Το φως του ήλιου, που εισερχόταν στο εργαστήριο το επόμενο πρωί, φάνηκε να συμβολίζει μια κάθαρση, μια νέα αρχή. Ένα χρόνο αργότερα, η ζωή τους είχε μεταμορφωθεί. Το εργαστήριο κεραμικής της Ελένης είχε γίνει το επίκεντρο της ζωής τους. Ο Δημήτρης είχε κάνει μια δεύτερη, επίσημη πρόταση γάμου στην Ελένη, γονατιστός μπροστά στον μπάρι, με ένα δαχτυλίδι που είχε φτιάξει ο ίδιος από πυλό, συμβολίζοντας την αγάπη και τη δημιουργία τους. Ο γάμος τους έγινε στο εργαστήριο, διακοσμημένο με φανάρια και λουλούδια, έργα κεραμικής που είχαν φτιάξει μαζί. Η μυρωδιά του πυλού, η ζεστασιά του φούρνου, όλα ήταν εκεί, θυμίζοντας την αρχή τους, την αναγέννησή τους. Ο κύριος Μανώλης ήταν εκεί, η Κάτια, και πολλοί από τους χωριανούς που είχαν δει την Ελένη να αγωνίζεται μόνη της. Ο Πάρης, ντυμένος στα λευκά, ήταν ο πιο χαρούμενος από όλους. «Μαμά, μπαμπά», είπε ο Πάρης κατά τη διάρκεια του δείπνου στην παραλία, καθώς τα φώτα των φαναριών επέπλεαν στη θάλασσα και η αλμυρή άβρα χάιδευε τα πρόσωπά τους. «Πότε θα μου φτιάξετε ένα αδελφάκι?» Η Ελένη και ο Δημήτρης κοιτάχτηκαν και χαμογέλασαν. Ο Δημήτρης είχε εγκαταλείψει την απαιτητική του θέση στην Αθήνα. Είχε βρει το σκοπό του εδώ, στο νησί, δίπλα στην οικογένειά του. Είχε αρχίσει να βοηθάει την Ελένη με την επιχείρησή της, αναλαμβάνοντας το κομμάτι των πωλήσεων και του μάρκετινγκ, επεκτείνοντας το εργαστήριο. Το εργαστήριο είχε πλέον ένα νέο όνομα: Οικογένεια Κεραμικά Πάρης. Η Σοφία είχε βρει και αυτή την εξηλαίωση. Μετά από μήνες μοναξιάς και προβληματισμού, είχε έρθει στο νησί, ζητώντας συγγνώμη από την Ελένη, από τον Πάρη και από το γιο της. Η αρχική της στάση είχε αλλάξει. Είχε αρχίσει να αφιερώνει το χρόνο της σε φιλανθρωπικές οργανώσεις, να βρίσκεται πιο κοντά στην οικογένεια. Τώρα, ήταν μια αγαπημένη γιαγιά, που έπαιζε με τον Πάρη, του διάβαζε ιστορίες και έβλεπε την ευτυχία που η ίδια είχε προσπαθήσει να καταστρέψει. Ο ήχος του τροχού της κεραμικής, η μυρωδιά του φρέσκου πυλού, η ζεστασιά ενός ελληνικού σπιτιού, όλα αυτά είχαν γίνει η καθημερινότητά τους. Η ηρεμία ενός ελληνικού καλοκαιρινού απογεύματος, με τους ήχους των τζιτζικιών και το φεγγάρι πάνω από το Αιγαίο, ήταν το σκηνικό της ευτυχίας τους. Η ζωή είχε φέρει αντιμέτωπους τους ανθρώπους με τις πιο σκληρές δοκιμασίες. Η Ελένη είχε μάθει τη δύναμη της σιωπής, αλλά και τη δύναμη της αλήθειας. Ο Δημήτρης είχε μάθει ότι ο πλούτος και η επιτυχία δεν είναι τίποτα χωρίς αγάπη και οικογένεια. Ο Πάρης, το παιδί που είχε γίνει η αφορμή για όλα, ήταν πλέον το σύμβολο της ελπίδας, της συγχώρεσης και της ακατάλητης αγάπης. Ένα χρόνο μετά, η οικογένεια είχε ευδοκιμήσει. Ο Δημήτρης είχε βρει την ισορροπία στην επαγγελματική και προσωπική του ζωή, η Ελένη είχε επεκτείνει το εργαστήριο της, ενσωματώνοντας το παιδί του στην τέχνη τους. Η Σοφία είχε βρει το δικό της νέο σκοπό, προσφέροντας και όχι ελέγχοντας. Το παιδικό όνειρο για ένα αδελφάκι δεν άργησε να γίνει πραγματικότητα. Η ιστορία μας τελειώνει εδώ, αλλά η ζωή του συνεχίζεται, ένα ζωντανό παράδειγμα ότι η αλήθεια, όσο επώδυνη κι αν είναι, φέρνει πάντα την κάθαρση. Και ότι η αγάπη, όταν είναι γνήσια, βρίσκει πάντα το δρόμο της, ακόμη και μέσα από τα πιο βαθιά ψέματα και τις πιο μεγάλες δοκιμασίες. Αυτή η ιστορία, γεμάτη ανατροπές και συναισθήματα, μας υπενθυμίζει τη σημασία της επικοινωνίας, της εμπιστοσύνης και της συγχώρεσης. Πόσο συχνά επιτρέπουμε στις παρεξηγήσεις να διαλύουν σχέσεις? Πόσο εύκολα κρίνουμε χωρίς να γνωρίζουμε την πλήρη αλήθεια? Μοιραστείτε τις δικές σας σκέψεις και εμπειρίες στα σχόλια παρακάτω. Έχετε βιώσει κι εσείς μια παρεξήγηση που άλλαξε τη ζωή σας? Αν σας άρεσε η ιστορία, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να τη μοιραστείτε με κάποιον που πιστεύετε ότι θα την εκτιμήσει.